Για παίξε, παίξε. Για παίξε, Αγγελίνα. Τα παιδιά παίζουνε πιάνο. Τα μαγικά χέρια της Αγγελίνας. Μπράβο! Τι κάνουμε, Αγγελίνα, το κεφάλι μας? Λίγο έτσι. Μπράβο, Αγγελίνα, μπράβο. Μην το πειράξεις το καπάκι, γιατί μη σου πιάσει τα χέρια, Αυτό είναι για να κατεβαίνει, για να γράφουμε εδώ τις νότες. Έλα από εδώ να μας κάνεις παρέα. Έλα από το κοτσάκι μου. Καλό μου κοτσάκι. Μπορώ να κάνω κύκλο. Χαμογέλα του κιόλας, ρε πιανίστρια. Χαμογέλα του να το ανεβάσουμε εκεί στο... Έλα, χαμογέλασε και λίγο.